Γεια σας, καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα και σε όσους είναι από το σπίτι. Τι καλά. Έχω καιρό να σας δω, από αυτό εδώ το σημείο, όχι από την εκκλησία. Να μην μακρηγορώ. Σήμερα, ο Κύριος μου έχει, καθώς μελετούσα, βάλει στην καρδιά μου να σας φέρω ένα μήνυμα. Το μήνυμα που έχω δώσει ένα τίτλο είναι «Ψαράς ψυχών». Είναι ευκόλως εννοούμενα. Ήθελα να κάνω κάποια τρίκ, να μην καταλάβετε περί τίνος πρόκειται, αλλά επέλαξα να είναι ξεκάθαρο. Καταλαβαίνουμε ότι «Ψαράς ψυχών» έχει να κάνει με τον Ευαγγελισμό. Οπότε θέλω να δούμε κάποια σημεία σήμερα, το πώς μπορούμε να ευαγγελίζουμε τον κόσμο. Πολλοί λένε τι έχω εγώ, τι μου έχει δώσει χάρισμα ο Κύριος. Όλοι έχουμε αυτό το χάρισμα. Μπορούμε να μιλήσουμε στο διπλανό μας, στο συμμαθητή μας, στα αδέρφια μας, στις δουλειές μας, στους συναδέρφους μας. Και είναι τόσο εύκολο και τόσο απλό, αρκεί να φύγει ο φόβος από μέσα από την καρδιά μας. Το μήνυμα θα το στηρίξω πάνω στο εδάφιο που είναι στις παροιμίες 11:30. Όποιος θέλει μπορεί να σημειώνει και να τα δείτε και μετά. Παροιμίες 11:30, όπου μας λέει ότι όποιος κερδίζει ψυχές είναι σοφός. Το αρχικό σχέδιο του Θεού δεν ήταν να φτιάξει χριστιανούς, αλλά ήταν να έχει γιους και θυγατέρες. Αυτό το σχέδιο όμως, από τη στιγμή που ο Αδάμ έπεσε, καθυστέρησε να εκπληρωθεί. Με ποια έννοια? Έπρεπε να έρθει ο Ιησούς για να μπορέσει σαν έσχατος Αδάμ να αναπληρώσει αυτό το χαμένο έδαφος και την προοπτική που είχε ο Θεός για τον άνθρωπο να έχει γιους και θυγατέρες. Ο Ιησούς, ο οποίος ήρθε γεμάτος χάρη, γεμάτος ευλογία, γεμάτος ειρήνη, γεμάτος λύση, γεμάτος απαντήσεις, άνοιξε τον δρόμο μέσα από τον Σταυρό για να έχει πρόσβαση ο άνθρωπος ως προς τον Θεό. Στην Παλαιά Διαθήκη δεν υπήρχαν λύσεις. Υπήρχε όμως ο νόμος. Στην Καινή Διαθήκη ο Θεός δεν έχει λύσεις, αλλά είναι ο ίδιος η λύση. Στην αρχή αυτό που έκανε ο Αδάμ ήτανε να χαθεί η πατρότητα, αφού όλοι είμαστε παιδιά του Θεού. Έτσι δεν είναι? Μπορεί όμως όλοι να είμαστε παιδιά του Θεού, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι όλοι ακολουθούμε τον Θεό. Γι' αυτό και στον Ιωάννη 8:38-44 μας αναφέρει ο Κύριος: «Εγώ μιλάω ό,τι είδα κοντά στον πατέρα μου και εσείς παρόμοια κάνετε ό,τι είδατε κοντά στον δικό σας πατέρα». Αποκρίθηκαν και του είπαν: «Πατέρας μας είναι ο Αβραάμ». Ο Ιησούς λέει σε αυτούς: «Αν είσαστε παιδιά του Αβραάμ, θα κάνατε τα έργα του Αβραάμ. Τώρα όμως ζητάτε να με θανατώσετε έναν άνθρωπο που σας μίλησα την αλήθεια, την οποία άκουσα από τον Θεό. Αυτό ο Αβραάμ δεν το έκανε. Εσείς κάνετε τα έργα του πατέρα σας». Του είπαν λοιπόν: «Εμείς δεν γεννηθήκαμε από πορνεία. Έναν πατέρα έχουμε, τον Θεό». Ο Ιησούς λοιπόν είπε σε αυτούς: «Αν ο Θεός ήταν πατέρα σας, θα αγαπούσατε εμένα, επειδή εγώ από τον Θεό βγήκα και έρχομαι δεδομένου ότι δεν ήρθα από τον εαυτό μου, αλλά με απέστειλε εκείνος. Γιατί δεν γνωρίζετε τη λαλιά μου? Επειδή δεν μπορείτε να ακούτε το λόγο μου. Εσείς είστε από τον πατέρα σας το διάβολο και θέλετε να κάνετε τις επιθυμίες του πατέρα σας. Εκείνος ήταν εξ αρχής ανθρωποκτόνος και δεν μένει στην αλήθεια, επειδή η αλήθεια δεν υπάρχει σε αυτόν. Όταν μιλάει το ψέμα, μιλάει από τα δικά του, επειδή είναι ο ψεύτης και ο πατέρας του ιδίου ψέματος». Άρα, αυτό που μας καλεί ο Ιησούς να κάνουμε είναι πώς θα πάρουμε τις ψυχές, εξού και ο τίτλος,
δηλαδή τους ανθρώπους, από τον ψεύτικο πατέρα, τον διάβολο, και θα φέρουμε να γνωρίσουν τον αληθινό πατέρα, τον Θεό. Αυτή είναι η αποστολή μας. Ποια είναι η μεγαλύτερη και η κινητήρια δύναμη? Είναι η αγάπη. Πρέπει να έχουμε αγάπη προς τον συνάνθρωπό μας. Ιωάννης 3,16. Επειδή με τέτοιον τρόπο αγάπησε ο Θεός τους χριστιανούς, ώστε έδωσε τον Υιό Του το μονογενή. Δεν βλέπω να αντιδράτε, ρε παιδιά. Είσαστε εδώ. Επειδή αγάπησε ο Θεός τον κόσμο, όχι τους χριστιανούς, τον κόσμο, έδωσε τον Υιό Του τον μονογενή για να μην χαθεί κανένας, αλλά όποιος πιστεύει σε Αυτόν να έχει ζωή αιώνιο. Άρα, δεν υπάρχει διαφορά στην αγάπη του Θεού ως προς τους ανθρώπους. Όσο αγαπάει εμένα, αγαπάει και τον Γιώργο. Όσο αγαπάει τον Γιώργο, αγαπάει και τον Μίτσο. Όσο αγαπάει αυτόν που εσύ δεν αγαπάς, τον εχθρό σου δηλαδή, ή τον οποιοδήποτε, ο Θεός τον αγαπάει. Ήρθε να σώσει όλον τον κόσμο. Αν θέλουμε το καταλαβαίνουμε αυτό. Δεν ήρθε να σώσει μία μερίδα ανθρώπων εδώ στη γη. Γι' αυτό, επειδή είμαστε φτιαγμένοι από τον ίδιο πατέρα, θέλω να πάμε να δούμε 5 σημεία σήμερα, σύμφωνα με τα οποία μπορούμε να ευαγγελίσουμε. Και από πού θα τα δούμε? Θα παρατηρήσουμε λίγο τη ζωή, τον τρόπο, με ποιον τρόπο ο Ιησούς Χριστός πλησίαζε τους ανθρώπους, πώς τους έλκυσε κοντά Του και πώς μίλησε ο Ιησούς Χριστός στους ανθρώπους. Πρώτο σημείο. Ματθαίος 7.1. Τι λέει? Μην κρίνετε για να μην κριθείτε. Άρα, το πρώτο σημείο που πρέπει να σημειώσουμε για τον Ευαγγελισμό από τα 5 είναι μην κρίνετε. Μπορεί να είναι πολύ απλό, αλλά είναι πολύ σημαντικό. Μην πλησιάζετε έναν άνθρωπο αρχίζοντας να του θυμίζετε ή να τον χτυπάτε στα αδύνατά του σημεία και να τον βομβερδίζετε με όλα τα στραβά της μοίρας του που έχει απάνω του. Ας μου επιτραπεί η έκφραση. Μην αρχίζετε να λέτε, μην πίνεις, μην καπνίζεις, μην παίρνεις ναρκωτικά, μην ξενυχτάς. Η στάση μας όταν πλησιάζουμε μία ψυχή, έναν άνθρωπο δηλαδή, δεν είναι να την κρίνουμε. Ο Ιησούς δεν έκρινε τους ανθρώπους, αλλά τους έδειχνε πάντα έναν καλύτερο δρόμο. Τους έδειχνε μία καλύτερη ζωή. Προσπαθούσε ο Ιησούς να βρει ποιο είναι το κενό το οποίο είχαν οι άνθρωποι μέσα τους και προσπαθούσε να τους δείξει ότι μπορεί να γεμίσει αυτό το κενό. Αυτό το κενό ο άλλος το έριχνε στο ποτό και γινόταν πότης. Αυτό το κενό κάποιος το έριχνε με το να... Έχουμε παράδειγμα μέσα στο Λόγο του Θεού, συγκεκριμένα η πόρνη η οποία ήταν πολυγαμική, πήγαινε με πάρα πολλούς άντρες. Προσπαθούσε ο καθένας να το γεμίσει το δικό του το κενό με οποιοδήποτε τρόπο. Ο Θεός ήρθε, είδε ποιο είναι το κενό του καθενός ανθρώπου και τους έδωσε λύση πώς μπορούν να το γεμίσουν. Δεν ενδιαφερόταν ο Ιησούς για το σύμπτωμα. Ενδιαφερότανε να γεμίσει το κενό. Στη συνέχεια όλα τα συμπτώματα έφευγαν. Γι' αυτό και είπα, όπως είπαμε και πριν στη Σαμαρίτισσα, ότι το νερό το οποίο έχω να σου δώσω εγώ θα σε κάνει να μην διψάσεις στον αιώνα. Γνωρίζοντας ότι αυτή η γυναίκα το κενό που είχε μέσα της προσπαθούσε να το γεμίσει με την πολυγαμία. Γιατί ήταν πολυγαμική. Είπε, έχεις 5 άντρες, 6 και αυτό που έχεις και τώρα δεν είναι και άντρα σου. Ο Ιησούς δεν ήρθε να κρίνει τον αμαρτωλό, το είπε και ο ίδιος. Ήρθε να κρίνει όμως την αμαρτία και να δώσει ό,τι έλειπε στον καθέναν. Ένα σκοπό για να τους οδηγήσει προς τον Θεό Πατέρα. Άρα κρατάμε το πρώτο κομμάτι που είναι να μην κρίνουμε και πάμε στο δεύτερο που είναι συγκέντρωσε την προσοχή σου για να δημιουργήσεις φιλίες. Όταν βλέπουμε κάποιον τον οποίο θέλουμε να ευαγγελίσουμε, πρέπει πρώτα απ' όλα να βγάλουμε από το μυαλό μας
το πώς θα τον αλλάξουμε. Σήμερα μας λέω ότι κανένας δεν μπορεί να αλλάξει κανέναν. Αυτό είναι έργο του Χριστού και του Αγίου Πνεύματος. Μόνο αυτός έχει τη δύναμη να αλλάξει κάποιον. Εμείς, ό,τι προσπάθεια και να κάνουμε από τη δικιά μας τη μεριά, δεν μπορούμε να αλλάξουμε κανέναν. Και θα σας πω το παράδειγμα. Πάνω στο Σταυρό, ο Ιησούς ήταν ανάμεσα σε δύο ληστές. Σωστά. Και οι δύο ληστές, αν δεν είδανε θαύματα από τον Ιησού, τουλάχιστον άκουσαν θαύματα που έκανε αυτός ο άνθρωπος που ήταν πάνω στο Σταυρό. Ακούσανε γι' αυτόν. Είχαν γνώση και οι δύο. Ο ένας όμως από τους δύο δεν επέλεξε τον Ιησού. Τον επέλεξε ο άλλος. Δεν γύρισε όμως ποτέ ο Ιησούς σε αυτόν που δεν τον επέλεξε να γυρίσει και να του πει αληθώς, αληθώς, σου λέω σήμερα θα είσαι στην κόλαση και θα καίγεσαι. Δεν γύρισε. Απλά επέλεξε ο Ιησούς εκείνη την ώρα να ευλογήσει και να μιλήσει ευλογία στον άλλον που τον ακολούθησε. Οπότε δεν έκρινε τον αμαρτωλό, που θα μπορούσε και είχε το δικαίωμα, εντάξει. Θα πω ένα άλλο παράδειγμα. Είναι της μόδας. Οι πολιτές στη δικιά μου τη γενιά ερχόντουσαν στην πόρτα και χτυπάγανε. Για να καταλάβετε ότι δεν μπορούμε να αλλάξουμε κανέναν. Ερχόντουσαν και χτυπάγανε και φέρνανε προϊόντα. Τώρα πλέον αυτό γίνεται από το τηλέφωνο. Σε παίρνουν τηλέφωνο, σου πουλάνε τηλέφωνα, σου πουλάνε ρεύματα, να γίνεις σπόνσορας, τηλεοράσεις, εννοώ δηλαδή κανάλια, αν θα είσαι σε μία εταιρεία ή στην άλλη εταιρεία. Στη δικές μας την περίοδο ερχόταν απ' έξω από την πόρτα, χτύπαγε, τακ, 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 τώρα είναι και εύκολο γιατί τους λες ευχαριστώ πολύ και τους κλείνεις το τηλέφωνο. Τότε δεν ήταν, ερχόταν απ' έξω από την πόρτα και έμπαινε μέσα. Εν τω μεταξύ τι κάνουν οι πιο πολλοί, δεν σε κοιτάνε καν στα μάτια. Έχουν μάθει μία κασέτα που τους έχουν πει και αυτοί λένε, άνοιγε την πόρτα, παρακαλώ, γεια σας, σκούπα έχετε? Ναι, του λες, εσύ έχουμε σκούπα. Δεν τους ενδιαφέρει να σε ρωτήσουν τι σκούπα είναι, αν είσαι ευχαριστημένος ή όχι. Λέγανε την κασέτα. Α, ναι, αλλά η δικιά μας η σκούπα, χωρίς να ξέρουν τη δικιά σου, κάνει αυτά τα πράγματα. Μπορεί να λειτουργήσει έτσι, πλένει κιόλας, σφουγγαρίζει, κάνει σκούπα και τελείωνε. Έλεγε το πείμα και μετά του έλεγες εσύ, απλά όχι. Γιατί 99% εγώ πιστεύω ότι 9 στους 10 δεν θα ψωνίζαν από έναν τέτοιο πολιτή. Δεν θα μπορούσε να περάσει αυτό που θέλει να περάσει. Όμως, όταν έχεις σχέσεις, παραδείγματος χάρη, θυμάμαι τώρα το πρόσφατο είναι η Black Friday. Ήθελα να πάρω, ας πούμε, ένα air fryer. Έκανα έρευνα αγοράς, έψαξα, βρήκα μια εταιρεία και πράγματι πιστεύω ότι κέρδισα τη μεγαλύτερη έκπτωση που μπορούσα να κερδίσω, αλλά το παρακολουθούσα γιατί με διέφερε. Όταν συναντήθηκα λοιπόν με ένα άτομο και του εξήγησα ότι κοίτα να δεις, πιστεύω ότι έκανα αυτό και αυτό, βρήκα αυτό το προϊόν, το έχω χρησιμοποιήσει κιόλας, είναι πάρα πολύ ωραίο. Χωρίς να έχω στο μυαλό μου ότι θέλω να το πουλήσω κάτι. Μόνο και μόνο με τη σχέση την οποία έχω εγώ με το συγκεκριμένο άτομο, το οποίο με εμπιστεύεται, με τη σχέση που έχουμε χτίσει, πίστηκε αυτό το άτομο, χωρίς να κάνω ιδιαίτερη promotion ή να θέλω να πουλήσω κάτι, και πήγε και αγόρασε το ίδιο προϊόν. Γιατί με εμπιστεύτηκε. Γιατί είχαμε σχέσεις. Οπότε, υπάρχουν σήμερα άνθρωποι όπου ο πιο εύκολος τρόπος και χώρος ο οποίος θα κινηθεί ο Θεός για να μιλήσει μέσα από σένα είναι να σχηματίσεις σχέσεις. Ο Ιησούς ονομάστηκε πώς? Φίλος τελώνων και αμαρτωλών. Δεν ονομάστηκε φίλος της αμαρτίας. Ονομάστηκε φίλος τελώνων και αμαρτωλών. Εντάξει. Έφτιαχνε φιλίες και με αυτόν τον τρόπο αποκτούσε πρόσβαση μέσα στη ζωή των ανθρώπων και άλλαζαν αυτοί οι άνθρωποι. Γι' αυτό πρέπει να ξέρουμε πώς να μιλάμε, πώς να εκφραστούμε σε μια παρέα. Γιατί μπορεί να υπάρχει ανάλογο το κοινωνικό ή το επαγγελματικό επίπεδο των ανθρώπων. Για να μπορέσουμε να γίνουμε αποτελεσματικοί ψαράδες ψυχών. Εάν συνέχεια κατακρίνουμε, επικρίνουμε,
δείχνουμε με το δάχτυλο τους ανθρώπους, όχι απλά δεν θα αλλάξουν, δεν θα θέλουν να γίνουν σαν εμάς. Ποτέ. Είναι λάθος. Υπάρχουν σήμερα χριστιανοί, οι όπου με το που βλέπουν κάποιον αρχίζουν και λένε το μονόλογο. Ο μονόλογος της επίθεσης το έχω ονομάσει εγώ αυτό το πράγμα. Μην καπνίζεις, μην κάνεις τατουάζ, πώς είσαι έτσι ντυμένη αδερφή μου, διαγράφονται όλα. Μην οι γυναίκες συνήθως. Βγάλ' τις εικόνες, σε παρακαλώ, πάρα πολύ από τον τοίχο, είναι αμαρτία και το στηρίζουν και σε εδάφια. Ξέρεις κάτι, έχουν μάτια αλλά δεν βλέπουν, έχουν αυτιά και δεν ακούνε, έχουν στόμα και δεν μιλάνε. Και σας κάνω εγώ αυτή την ερώτηση σήμερα. Όλα αυτά βιβλικά είναι σωστά? Είναι βιβλικά σωστά? Αυτά, να μιλήσει κάποιος έτσι. Βιβλικά είναι, από τη στιγμή που υπάρχουν εδάφια. Ο τρόπος δεν είναι. Γιατί? Θέλω να κάνω και άλλη μια ερώτηση. Δουλεύει αυτός ο τρόπος του Ευαγγελισμού? Μέχρι την εποχή του Ιωάννη του πρόδρομου, εγώ πιστεύω ότι δούλευε αυτός ο τρόπος. Μην ξεχνάτε ότι ο Ιωάννης ο Βαπτιστής, όπου έβρισκε, βομβάρδιζε. Τον Ηρώδη τον είχε διαλύσει. Ό,τι αμαρτία έβλεπε, την έλεγε ξεκάθαρα και τσεκουράτα, για να μετανοήσουν. Την ώρα όμως που έρχεται ο Χριστός, δεν είναι με το βούρδουλα, αλλά γυρνάει ο ίδιος ο Κύριος και λέει, έρχομαι να σας κηρύξω το Ευαγγέλιο, το οποίο ευαγγελίζεται τα καλά νέα. Παραδέχεται ότι ο Ιωάννης είναι από τους μεγαλύτερους προφήτες που περάσανε από τη γη, αλλά παράλληλα δεν πλησιάζει τους ανθρώπους με το καμπανάκι του θανάτου, αλλά πλησιάζει τους ανθρώπους με την πρόκληση της ζωής. Λουκάς 4:43. Πρέπει και σε άλλες πόλεις να εξαγγείλω τα χαρμόσυνα νέα της Βασιλείας του Θεού, επειδή γι' αυτό είμαι απεσταλμένος. Αυτό ήταν πλέον το Ευαγγέλιο. Τα νέα, τα καλά. Τι βλέπουμε εδώ? Λέει, θα εξαγγείλω, το μετανοείτε διότι θα πεθάνετε? Όχι. Θα εξαγγείλω τα χαρμόσυνα νέα του Θεού. Οπότε, συνοψίζοντας σε αυτή την ερώτηση, πώς μπορώ και εγώ να συμβάλλω για να με χρησιμοποιήσει ο Θεός να αλλάξω κάποιον? Δημιουργώ φιλίες. Είναι η απάντηση. Ώστε μέσα από τη σχέση μου μαζί τους να δουν τη ζωή του Χριστού μέσα από μένα. Αυτοί οι άνθρωποι. Μην κρίνετε και εστιάστε να φτιάξετε φιλίες. Δεν θα το διαβάσω, είναι Ιωάννης 8:3-11. Θα σας πω τι είναι αυτό. Είναι όταν πηγαίνουν, εντάξει, την πόρνη μπροστά του και αρχίζουν να την κατηγορούν ότι την πιάσανε να μοιχεύει. Αυτή είναι η ιστορία, διαβάστε την αναλυτικά. Κοιτάξτε πώς συμπεριφέρθηκε ο Χριστός. Αυτοί λένε αλήθεια. Τη φέρνουν μπροστά, λένε αυτό, έκανε αυτό, την πιάσαμε από αυτοφόρο και όλα. Ο Ιησούς δεν γύρισε ποτέ να τη χαρακτηρίσει ως πόρνη. Ο Ιησούς δεν γύρισε ποτέ να της υποδείξει τι πρέπει να κάνει από εδώ και πέρα. Δεν της είπε πρέπει να κάνεις αυτό. Δεν ακούστηκε η λέξη πρέπει όπου εμείς χρησιμοποιούμε. Θα μπορούσε, που είναι παντογνώστης ο Ιησούς, είναι δικό μου αυτό, δεν λέγεται μες στην Αγία Γραφή. Λοιπόν, για να μην παρεξηγούμε, παρότι είναι παντογνώστης ο Ιησούς, τι θα μπορούσε να κάνει? Θα μπορούσε όταν είδε αυτούς τους γραμματείς και τους Φαρισαίους να τους πει, τους κοιτάξει και να τους πει, αν θυμάμαι καλά, εσύ και εσύ έχετε πάει μαζί της. Εσύ σκέφτεσαι να πας μαζί της. Εσύ ήδη έχεις κλείσει ραντεβού μαζί της. Δεν τους έβγαλε πρόγραμμα ο Κύριος. Με τη στάση ζωής του και με τον τρόπο συμπεριφοράς του προσπάθησε να τους κερδίσει. Γι' αυτό και ο Νικόδημος στη συνέχεια έγινε μαθητής. Και γι' αυτό και στην γυναίκα αυτή δεν της είπε πρέπει, αλλά της είπε πήγαινε και μην αμαρτάνεις πλέον. Οι άνθρωποι έκριναν. Ο Ιησούς όχι. Γι' αυτό όταν πλησιάζουμε έναν άνθρωπο να τον ευαγγελίσουμε, δεν θα λέμε όχι, δεν τον πλησιάζω αυτός γιατί είναι πόρνος, όχι γιατί είναι μέθυσος, όχι γιατί είναι ομοφυλόφιλος.
και θα με γεμίσει με αυτό το πνεύμα που έχει απάνω του. Δεν έχουμε πρόβλημα με τους πόρνους. Έχουμε με την πορνεία. Δεν έχουμε πρόβλημα με τους ομοφυλόφιλους. Έχουμε πρόβλημα με την ομοφυλοφιλία. Αυτό πρέπει να συνειδητοποιήσουμε. Με τον άνθρωπο, σαν άνθρωπο, δεν έχουμε πρόβλημα. Και θέλουμε να σωθεί αυτός ο άνθρωπος. Τρίτο, χτίσε κοινά ενδιαφέροντα, δηλαδή σημεία επαφής με αυτόν τον άνθρωπο. Όταν μιλάς σε κάποιον για τον Θεό, πρέπει να βρεις ένα σημείο επαφής. Εσύ τον πλησιάζεις για να γίνει χριστιανός. Αυτός μπορεί να μην θέλει. Δεν είναι και απαραίτητο να θέλει να γίνει χριστιανός αυτός. Εντάξει. Άρα πρέπει να βρω ένα κοινό σημείο. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Και θα το κάνουμε λίγο interactive. Οι ψαράδες όταν ψαρεύουνε, χρησιμοποιούν τι? Δόλωμα. Σωστά. Τι είναι το δόλωμα? Το δόλωμα είναι αυτό που αρέσει στο ψάρι να φάει. Σωστά. Άμα σας δώσω εσάς το δόλωμα θα το φάτε? Όχι. Και εδώ θα χρησιμοποιήσω και τον πειμένα μας που λέει εξαρτάται. Λοιπόν, στη δικιά μας τη γενιά, όταν λέω στη δικιά μας τη γενιά, είναι στη δικιά μας τη γενιά. Τώρα η νέα γενιά από εδώ δεν θα το καταλάβει ιδιαίτερα. Υπήρχε ένα γλυκό το οποίο λέγεται τουλούμπα. Θα αρέσει στον πειμένα. Λοιπόν, η τουλούμπα βγαίνει σε δύο μεγέθη. Το δεύτερο, τώρα το πρώτο μέγεθος που είναι μεγάλο, δεν το βρίσκεις. Πρέπει να ψάξεις ιδιαίτερα ζαχαροπλαστή. Δεν το βρίσκω, ούτε το μικρό δεν βρίσκω εγώ τώρα. Λέω τώρα. Αλλά είναι τόσο ωραίο γλυκό και τόσο γιάμι που ξετρελαίνεσαι άμα το φας. Άμα το βρείτε κάπου, φάτε το και θα με θυμηθείτε. Λοιπόν, την τουλούμπα. Είτε μεγάλη είτε μικρή, είναι το ίδιο σε διαφορετικά μεγέθου. Τι θέλω να πω με αυτό το γλυκό και θα μου πεις πού κολλάει τώρα η τουλούμπα στο μήνυμα. Αν την τουλούμπα την πετάξεις στη θάλασσα, το ψάρι θα σου πει σκασίλα μου. Δεν πρόκειται να φάει την τουλούμπα. Γιατί δεν τον ενδιαφέρει. Ενώ εσένα σε ενδιαφέρει η τουλούμπα. Τι θέλω να πω. Για εμάς το να βρισκόμαστε στην παρουσία του Θεού είναι ό,τι πιο γλυκύτατο μας έχει συμβεί. Είναι για μας μία τουλούμπα. Το να είμαστε και να μιλάμε για τον Θεό. Για το ψάρι όμως που είναι έξω δεν του λέει τίποτα. Οπότε τι πρέπει να γίνει? Πρέπει να πάμε με το δικό του το δόλωμα για να πλησιάσουμε το ψάρι, την ψυχή αυτή. Κατανοητόν η τουλούμπα. Τίποτα να μην θυμάστε, θυμηθείτε την τουλούμπα. Εντάξει. Όπως για μένα και για σένα το σκουλίκι δεν λέει τίποτα, όμως για το ψάρι είναι ό,τι είναι για μας η τουλούμπα. Για να το έχουμε ξεκάθαρο στο μυαλό μας. Πώς θα βρεις μια καλή προσέγγιση, ένα καλό κοινό στοιχείο, όπως είπα πριν, και ένα ενδιαφέρον σε αυτόν για να μπορέσεις να τον ευαγγελίσεις? Πώς μπορούμε να το κάνουμε? Κοιτάξτε, πρωταρχικές ανάγκες ενός ανθρώπου είναι να μιλάει για τον εαυτό του. Πολλοί άνθρωποι ανοίγουν σήμερα την καρδιά τους γιατί θέλουν να σου πούνε ό,τι έχουν. Δηλαδή, μπορεί να σου λένε ακόμα και τι κάνεις αδερφέ μου. Στην ουσία δεν τους ενδιαφέρει το τι κάνεις, τους ενδιαφέρει να σου πούνε αυτοί τι κάνουνε. Γι' αυτό και σε πλησιάζουν. Οπότε, μπορείς να πάρεις αυτή την αδυναμία των ανθρώπων και να ξεκινήσεις μία κουβέντα. Μπορεί να πας και να του πεις το εξής. Τι νομίζεις για αυτό? Προσέξτε τώρα, θα κάνω μία παρένθεση, την οποία θέλω να την κρατήσετε όλοι σας, γιατί είναι το κλειδί για τον Ευαγγελισμό. Αφού του κάνεις λοιπόν την ερώτηση, τι νομίζεις για αυτό, σας παρακαλώ ερμητικά, ας μου επιτραπεί η έκφραση, ράφτε το στόμα σας και μην ξαναμιλήσετε καθόλου. Αφήστε τον να πει ό,τι έχει μέσα στην καρδιά του, χωρίς να τον διακόψετε. Το μόνο που σας επιτρέπω να κάνετε και σας προτείνω είναι όλη την διάρκεια την οποία μιλάει να τον παρακολουθείτε μεν και σε δεύτερο χρόνο να προσεύχεστε από μέσα σας. Θα εκπλαγείτε, σας το εγγυούμε, μέχρι να τελειώσει το πόσες ευκαιρίες θα σας έχει δώσει το Άγιο Πνεύμα και ο Ιησούς Χριστός για να μπορέσετε να γραπωθείτε από τα λεγόμενά Του και να ξεκινήσετε τον Ευαγγελισμό.
Κατανοητόν. Μην απαντήσεις, μην διακόψεις. Άστονε να βγάλει όλα όσα έχει μέσα στην καρδιά του. Τέταρτον, δείξτε ενδιαφέρον, σε συνάρτηση με το προηγούμενο, σε όλα αυτά τα οποία σου λέει. Είναι σημαντικό να ακούς, αλλά εξίσου σημαντικό είναι να δείχνεις και ενδιαφέρον για αυτά τα οποία ακούς. Για να τον κερδίσεις, πρέπει να του δείξεις ότι συμμετέχεις με αυτόν τον τρόπο και εσύ. Ακόμα και να μην τον έχεις καταλάβει, δώσ' του την εντύπωση ότι θέλεις να τον καταλάβεις. Θα πω ένα απλό παράδειγμα. Πριν από 1 μήνα περίπου, πήγαμε στη Γερμανία. Εκεί τι γίνεται? Εκεί υπάρχουν γίνεται μια κίνηση, κάνει κάτι πάλι πάρα πολύ ωραίο ο Θεός. Γίνεται μια κίνηση με αδερφούς οι οποίοι έχουν στεναχωρηθεί, έχουν επικραθεί για τον ΑΒ λόγο, δεν θα τον εξετάσουμε απόψε, και πολλοί από αυτούς έχουν φύγει. Και όταν λέμε έχουν φύγει τελείως, δεν εκκλησιάζονται σε καμία εκκλησία, πουθενά, και όχι μόνο αυτό, δεν έχουν και κοινωνία μεταξύ τους. Και είναι πάρα πολλοί αυτοί. Οπότε υπάρχει μια κίνηση τώρα, και δεν θα πω ονόματα τα οποία ηγούνται εκεί, γιατί θα αδικήσω κάποιον άλλον, όχι γιατί μην ξεχάσω κανέναν, αυτό φοβάμαι, οι οποίοι έχουν βάλει πολύ κλάμα και προσπάθεια να ξαναενώσουν μέσα στην ψυχή τους όλους αυτούς τους αδερφούς. Σε μία από τις συναθρήσεις, λοιπόν, συνάντησαν ένα από αυτούς τους αδερφούς. Και τον πλησίασα και προσπάθησα να μάθω, να τον ακούσω. Στην αρχή ήταν επιφυλακτικός. Αλλά καθώς έβλεπε ότι δεν τον διακόπτω και ότι είμαι πρόθυμος να ακούσω όσα λέει, αυτός άρχισε να ξεχύνεται, να ξεχύνει την καρδιά του. Μίλαγε σταμάτητα πάνω από μισή ώρα. Στο τέλος γύρισε και μου λέει, συγγνώμη, σε έχω κουράσει, μήπως μιλάω πολύ? Του είπα, όχι αδερφέ μου. Με ενδιαφέρει και πράγματι με ενδιέφερε να νιώσω αυτό τον πόνο και το τι συμβαίνει μέσα στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Τι κατάφερα από αυτό το πράγμα? Κατάφερα από αυτό το πράγμα με αυτόν τον άνθρωπο, ακόμα και σήμερα που μιλάμε, παρότι είμαστε μακριά, είτε με WhatsApp, είτε με μηνύματα, από το τηλέφωνο να μιλήσουμε, να έχουμε επικοινωνία μαζί. Τι δεν έκανα, θα σας πω. Δεν τον έκρινα. Δεν του είπα ότι αυτό που κάνεις, δεν τον βομβάρδισα με εδάφια. Εδάφια τα ήξερα απ' έξω και ανακατοτά. Γιατί ήταν και ένας άνθρωπος όπου ήταν σε ηγετική θέση, είχε ανθρώπους από κάτω του και τους μίλαγε με εδάφια. Άρα για τα εδάφια ήταν γνωστά για αυτόν. Προσπάθησα όμως με τη συμπεριφορά μου και με τον τρόπο μου να του δείξω μια άλλη οπτική γωνία, το πώς βλέπει ο Θεός, πώς βλέπει ο Χριστός τις σχέσεις με τους ανθρώπους, και να βγάλω έξω το ανθρώπινο κομμάτι. Και πιστεύω ότι με τη βοήθεια του Κυρίου έβαλα ένα λιθαράκι, ώστε αυτός ο άνθρωπος να αρχίζει πάλι σιγά σιγά να μπαίνει σε ομάδες και στο τέλος, γιατί όχι, να τον ξανατοποθετήσει ο Κύριος εκεί που τον είχε και πρώτα. Μία από τις σημαντικές ανάγκες του ανθρώπου, λοιπόν, είναι να τον κάνεις να νιώθει σημαντικός και αποδεκτός. Να τον κάνεις να νιώθει ότι τον υπολογίζεις όταν τον ακούς. Και να τον κάνεις να νιώθει ότι τον καταλαβαίνεις. Εάν χρησιμοποιήσεις και αν ικανοποιήσεις, αυτή την ανάγκη του συνομιλητή σου, έχεις πετύχει ως προς τον Ευαγγελισμό. Πέμπτο και τελευταίο. Στο τέλος, χαμογέλα. Η πιο δυνατή κίνηση αφοπλισμού ενός ανθρώπου που είναι πεσμένος, τσαντισμένος, θυμωμένος, είναι μία κίνηση αγάπης. Ποια είναι η κίνηση αυτή αγάπης? Να χαμογελάσεις αυτόν τον άνθρωπο. Στη δουλειά μας πολλές φορές οι συνάδελφοί μας ξέρουν, ακούνε τα λόγια μας που μιλάμε για τον Θεό, το τι πιστεύουμε, αλλά προσέξτε, παρατηρούνε τη συμπεριφορά μας. Αυτό μην το ξεχάσετε ποτέ. Παρατηρούνε τους τρόπους μας. Αυτό το οποίο θα πει η στάση του σώματός σου θα έχει πολύ πιο δυνατή επιρροή απάνω στη ζωή του από αυτό που θα πούνε τα χείλη σου.
και το στόμα σου. Μια όμορφη ομολογία που θα σου πρότεινα να δοκιμάσεις τη δουλειά σου είναι να κάνεις το εξής. Να μπεις μέσα μια μέρα, να βρεις τον συνάδελφό σου, να πεις «Καλημέρα, τι κάνεις», να τον χτυπήσεις απαλά στην πλάτη, όχι να του ρίξεις μια μπουνιά, και να του χαμογελάσεις. Και πρόσεξε, σε συνδυασμό να ράψεις το στόμα σου. Μην ξαναμιλήσεις, άστονε να βγάλει αυτό που έχει. Θα εκπλαγούμε στο τι θα προκύψει και τι θα γίνει. Πρέπει να γίνουμε φίλος μαζί τους. Τι σημαίνει φίλος? Ο Ιησούς ονομάστηκε φίλος, όπως είπαμε και πριν. Τι σημαίνει φίλος? Θέλανε να είναι με τον Ιησού. Δεν τους πίεζε, δεν τους καταπίεζε. Θέλανε να τον ακούνε. Θέλανε να είναι στη ζωή μαζί του και να συμπορεύονται. Και έτσι βρήκε τρόπο και μπορούσε να μιλήσει και να πει αυτά που ήθελε να πει. Εσένα, και δεν κοιτάω κανένα από εσάς για να μην το πάρει προσωπικά, θέλουν οι συναδελφοί σου να είναι φίλοι μαζί σου? Ο καθένας να την απαντήσει την ερώτηση μόνος του. Ή σε βλέπουν και εξαφανίζονται, φεύγουν από μπροστά. Και θα σας πω πάνω σε αυτό. Εγώ τη γυναίκα μου τη γνωρίζω. Σε αυτήν εδώ την εκκλησία, θα καταλάβετε τι θέλω να πω, είμαι από τις αρχές της γέννησής της. Που σημαίνει ότι με τους παλιούς, γιατί υπάρχουν άτομα εδώ πέρα τα οποία τα μαθαίνω και τα γνωρίζω τώρα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι με τον Γιώργο, για να μην λέω ονόματα, με τον Πιμένα μας, με όλους εδώ πέρα, γνωρίζουμε την ιδιοσυγκρασία του καθενός. Με τη γυναίκα μου, ξέρω, την κοιτάω, με κοιτάει και ξέρω τι θέλει να μου πει. Ο Γιώργος, ας πούμε, αυτή τη στιγμή μου λέει τελείωνε μεγάλε, διότι έχεις περάσει το 20 λεπτό. Και κοιτάει το ρολόι του. Λοιπόν, ξέρουμε ο ένας τον άλλον το τι θέλει να πει. Οπότε, αν έχει και κάποιο, δεν θέλω να πω κουσούρι, αν έχει κάποιο ιδιαίτερο, ξέρω πώς να τον χειριστώ τον αδερφό μου, ξέρει πώς να με χειριστεί ο αδερφός μου. Δεν θα τον παρεξηγήσω. Οκ. Έτσι και στη δουλειά την οποία βρισκόμουν, μία από τις δουλειές που βρισκόμουν, υπήρχε μέσα στην δουλειά αυτή και ένας αδερφός. Όπου αυτός ο αδερφός, εγώ χαιρόμουν, παρότι ήταν η κατάσταση ιδιόμορφη, εγώ χαιρόμουν που τον έβλεπα. Σε ένα διάλειμμα λοιπόν που καθόμουν με κάτι σαν αδερφούς μου και μιλάγαμε και γελάγαμε και σχολιάζαμε, ξαφνικά με το που τον βλέπω να έρχεται προς το μέρος μας, εγώ χαμογέλασα γιατί χάρηκα. Μπορεί να είναι ιδιόρυθμος, να είναι οτιδήποτε. Χάρηκα που τον είδα να έρχεται προς το μέρος μας. Αφού γέλασα, εγώ χαμογέλασα, όχι γέλασα. Αφού χαμογέλασα γιατί χαιρόμουν που έβλεπα να έρχεται, γυρίσανε και κοιτάξανε προς το μέρος να δουν τι κοιτάω και χαμογελάω. Και είδανε τον αδερφό να έρχεται. Και είπανε, «Ωχ, έρχεται αυτός. Θα μας ζαλίσει πάλι. Θα αρχίζει να μας λέει μη το ένα, μη το άλλο, μη το παραένα, μη το παραδίπλα. Άντε για». Και φύγανε. Εγώ ένιωσα εκείνη την ώρα να ανοίξει η γη να με καταπιεί. Είχε άδικο ο αδερφός που τους έλεγε μη το ένα, μη το άλλο? Όχι. Αλλά ήταν ο τρόπος του. Τι είπαμε? Το εδάφιο που θέλω να το κρατήσετε όλοι σήμερα είναι στις παροιμίες. Σοφός ποιος λέγεται? Όποιος κερδίζει ψυχές. Όχι όποιος πάει με το δίκανο, παρότι είναι βιβλικό, εννοώ δηλαδή ότι είχε λόγο, αυτά που έλεγε δεν ήταν άλλαντάλλον. Ο τρόπος είναι το πώς θα πας, εντάξει. Οπότε, η τουλούμπα για σένα είναι ένα θεσπέσιο γλυκό, αλλά για το ψάρι, αυτόν δηλαδή τον οποίον ευαγγελίζεις εσύ, δεν είναι το δόλωμα που θέλει η τουλούμπα. Πρέπει με σοφία να του προσφέρεις το δόλωμα, δηλαδή το φαγητό που τρώει το ψάρι, όχι το φαγητό που τρως εσύ. Το δικό σου φαγητό δεν τον ενδιαφέρει ακόμα. Για να μπορέσει κάποια στιγμή να τρώει την τουλούμπα, πρέπει πρώτα να τον πλησιάσεις με το φαγητό που τρώει αυτός. Κατανοητόν? Θα σας μείνει η τουλούμπα σήμερα.
Λοιπόν, συνοψίζοντας, η κινητήρια δύναμη είναι η αγάπη προς τον συνάνθρωπό μας. Δεν κρίνουμε, δημιουργούμε φιλίες, βρίσκουμε σημεία επαφής, δείχνουμε ενδιαφέρον σε αυτά που ακούμε, δείχνουμε την αγάπη μας με ένα χαμόγελο. Και αυτό που θα σας διαβάσω και κλείνω με αυτό, είναι κάτι το οποίο δεν είναι δικό μου, το αντέγραψα, να είναι καλά ο άνθρωπος που το έβγαλε, και είναι για το χαμόγελο. Ακούστε το. Ένα χαμόγελο δεν στοιχίζει τίποτα και όμως είναι πολύτιμο. Πλουτίζει εκείνον που το δέχεται χωρίς να φτωχαίνει εκείνος που το δίνει. Δεν διαρκεί παρά μονάχα μία στιγμή, αλλά η ανάμνησή του είναι πολλές φορές αιώνια. Ένα χαμόγελο αναπαύει τον κουρασμένο, δίνει θάρρος στον απογοητευμένο, παρηγορεί τον λυπημένο, αναπτερώνει την αισιοδοξία και δημιουργεί την ευτυχία. Δεν δανείζεται το χαμόγελο, δεν κλέβεται, δεν αγοράζεται, δεν παίρνετε εκβιαστικά, γιατί είναι κάτι που έχει αξία όταν δίνεται, όταν προσφέρεται απλόχερα. Και αν καμία φορά συναντήσετε κάποιον άνθρωπο που δεν σας χαρίσει το χαμόγελο το οποίο αξίζετε, φανείτε εσείς γενναιόδοροι και ανώτεροι άνθρωποι και δώστε του εσείς το δικό σας χαμόγελο. Γιατί κανένας δεν το έχει τόσο ανάγκη όσο εκείνος που δεν μπορεί να το δώσει. Απόλυτη σιγή. Καληνυχτίζουμε αυτούς που μας βλέπουνε. Δεν ξέρω αν έχουμε να πούμε για την Κυριακή. Να κλείσουμε με μία προσευχή. Πατέρα μου ουράνια, πλησιάζουμε στο θρόνο σου, Κύριε, μπροστά στη παρουσία σου και φέρνουμε, Κύριε, όλα αυτά τα λόγια, ότι είναι από δικά σου, Κύριε, εσύ να τα βάλεις μέσα στην καρδιά των ανθρώπων, Κύριε, ότι είναι ανθρώπινο κομμάτι, εσύ να το απορρίψεις και να το βγάλεις, Κύριε. Σε παρακαλούμε, Κύριε, στο όνομά σου, Ιησού Χριστέ, εσύ να μας οδηγήσεις με τη δικιά σου την αγάπη, Κύριε. Τη δικιά σου την αγάπη, όπως εσύ πλησίασες τους ανθρώπους. Έτσι, Κύριε, να μας δώσεις τη σοφία, πώς να πλησιάζουμε, Κύριε, τους ανθρώπους, να μας δώσεις παρησία, να μην τρεπόμαστε, να μεταφέρουμε το λόγο σου, Κύριε, και εσύ κάθε στιγμή να μας οδηγείς, Κύριε, το τι να λέμε, και πώς να συμπεριφερόμαστε, Κύριε. Σε ευλογούμε και σε ευχαριστούμε. Σε παρακαλώ να οδηγήσεις όλους στα σπίτια μας, Κύριε, με τη δικιά σου τη δύναμη. Στο όνομά σου προσευχόμαστε, Ιησού. Αμήν. Αμήν. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Και ένα χαμόγελο, ρε παιδιά, σκάστε τουλάχιστον ένα χαμόγελο, δεν είπαμε. Τσάμπα είναι. Είπαμε τουλούμπα. Okay. Σοκολάτα τουλούμπα, δεν υπάρχει.